Και ο Θεός είπε. Η Ελένη προσεύχεται για δύναμη. Ο Γιάννης προσεύχεται για τα οικονομικά. Η Μαρία προσεύχεται γιατί την πλήγωσαν. Ο Βασίλης προσεύχεται για αληθινή χαρά. Η Τζέννη προσεύχεται για κατεύθυνση. Ο Αντώνης προσεύχεται να αλλάξει ζωή. Η Αλεξάνδρα προσεύχεται για συντροφιά. Ο Τάκης προσεύχεται για κάτι να φάει. Η Άννα προσεύχεται για την αλήθεια. Ο Παναγιώτης προσεύχεται για σοφία και αποκάλυψη. Η Βασιλική προσεύχεται για βοήθεια. Η Νίκη προσεύχεται για νέους φίλους. Και όλοι μαζί προσεύχονται για μια εκκλησία που νοιάζεται. Επειδή ο Θεός ακούει και απαντάει προσευχές.